βγάλει πράγμα. Τώρα τραβάω με την κάμερα. Δεν μου πράγμα είναι. Δεν μου τι τα δόντια του, Ανοιχτά είναι τα δόντια, Παναγί. Παναγίτσα μου. Αυτός που βλέπει από όσο, Γι' αυτό μην πληγεί, μη βάζει ποτέ ποτέ. Παιδιά, μας έχει συμπαθήσει. Αυτός βλέπει. Βλέπει, λέει. Κοίτα να δεις τώρα, αν είναι δυνατόν. Δεν είναι επικίνδυνο. Ναι, καθόλου. Για κάνε μια Βάλε το μπροστά, πόδι ρε. σου. Το βαλά, αλλά δεν ήρθε. Παιδιά, δεν τρώει ανθρώπους. Τρώει. Ανθρώπους. Αχ, είναι χτυπημένο όμως, έτσι έχει χαρακτές. Ή είναι το ψαράκι που το... Όχι, όχι. Αυτός μπορεί να είναι και να γεννάει. Αχ, Μπορεί. το... Πάμε. Όχι τώρα. Πάμε. Πάμε.